Ήταν ένα σοκ, παιδιά, ένα σοκ. Είμαι σοκαριστικό, θέλω να μένει στο μυαλό κάθε ανθρώπου, θεωρώ. Από τη διάβαση πεζών και όχι πηδώντας στο διαχωριστικό στη Θεό, όπως αρχικά διέρευσε, προσπάθησε να περάσει απέναντι στην κάθοδο που είχε παρκάρει το αυτοκίνητό της. Η άτυχη γυναίκα που βρήκε φρικτό θάνατο το απόγευμα της Τετάρτης στη Λεωφόρο Κνωσού. Πήγε να πάρει τροφή για το σκύλο της και βρέθηκε νεκρή. Τι θα γίνει, θα θρυνούμε κάθε μέρα θύματα? Το βίντεο ντοκουμέντο που εξασφάλισε η Κρήτη TV δείχνει τα τελευταία λεπτά πριν από τη μοιραία παράσυρση, ανατρέποντας πλήρως τις αρχικές πληροφορίες για τις συνθήκες θανάτου της. Όπως φαίνεται στο βίντεο, η γυναίκα βγαίνει από το κατάστημα κρατώντας το χέρι της σακούλα με την τροφή για το κατοικίδιό της. Κάνει τη διαδρομή ως την άκρη της διάβασης πεζών. Ο μοιραίος τράκτορας έχει σχεδόν ακινητοποιηθεί εξαιτίας της κίνησης που υπάρχει στη Λεωφόρο. Ωστόσο, στο μοιραίο κλάσμα του δευτερολέπτου που η γυναίκα κάνει το βήμα για να περάσει απέναντι, η κυκλοφορία ανοίγει και ο 30χρονος οδηγός του βαρύτατου οχήματος ξεκινά, ίσως χωρίς καν να προλάβει να δει από το ύψος το οποίο βρίσκονταν τη γυναίκα στα αριστερά του. Η συνέχεια είναι συγκλονιστική. Η γυναίκα κυριολεκτικά συνεθλίβει κάτω από τις ρόδες του τράκτορα με το θάνατό της να είναι ακαριέως. Πήγα κατευθείαν να βοηθήσω. Η κυρία ήταν νεκρή, κατευθείαν, δηλαδή ήταν ακαριέο, θεωρώ. Και ήταν ένα σοκ, παιδιά, ένα σοκ. Δηλαδή ήταν ακαριέο. Εγώ αυτό δεν έχω κοιμηθεί όλη νύχτα. Το θέαμα που έζησα ήταν τραγικό. Ήταν τραγικό. Αν έφτασα όταν ήρθε το ασθενοφόρο και μάζεψε την κυρία. Είναι κάτι το οποίο είναι ψυχοφθόρο, ξέρετε. Είναι και ειδικά για παιδιά της ηλικίας μου. Είναι σοκαριστικό. Αυτόπτες μάρτυρες συγκλονισμένοι περιγράφουν πως η Λεωφόρος Κνωσού μετατράπηκε κυριολεκτικά εν ρηπή οφθαλμού σε σκηνικό μαρτυρίου για τη γυναίκα. Δεν γίνεται να πατάμε έναν άνθρωπο στη μέση του δρόμου επειδή περνάει απλά για να πάει στο αυτοκίνητό του. Αυτό το αυτοκίνητο είναι της κυρίας. Πήγε να πάρει τροφή για το σκύλο της και βρέθηκε νεκρή. Τι θα γίνει, θα θρυνούμε κάθε μέρα θύματα? Πού θα πάει αυτό? Εχθές ήταν αυτή η κυρία, αύριο μπορεί να είμαι εγώ, κάποιος γνωστός μου. Τι θα γίνει? Η άτυχη Κατερίνα ήταν το 300ο θύμα στην άσφαλτο της Κρήτης από την αρχή του χρόνου. Μέσα σε λιγότερο από μία εβδομάδα έχασαν τη ζωή τους στο δρόμο τρεις άνθρωποι. Την περασμένη Παρασκευή το πρωί, 26χρονος μοτοσυκλετιστής στα Κονουπιδιανά, στα Χανιά. Και το ίδιο βράδυ μια 47χρονη τουρίστρια παρασύρθηκε από γιο ταχύ αυτοκίνητο στη Γεωργιούπολη, αφήνοντας την τελευταία της πνοή λίγες ώρες μετά στο νοσοκομείο Χανίων. Και το παζλ του Ολέθρου συμπληρώθηκε από τον τραγικό χαμό της γυναίκας στη Λεωφόρο Κνωσού. Παιδιά, προσοχή στους δρόμους. Και εμείς οι πεζοί και οι οδηγοί.